Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farm Revolution και στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα ελαιοραδευτικό μπαταρίας τύπου χτένας της εταιρείας Stihl, το μοντέλο SPA 130. Η εταιρεία Stihl, μία από τις πιο γνωστές εταιρείες παγκοσμίως όσο αφορά τον αγροτικό εξοπλισμό, όπου την ξεχωρίζουμε τόσο για την ποιότητα κατασκευής των μηχανημάτων της, αλλά και για την απόδοσή τους. Έτσι λοιπόν έρχεται με ένα καινούριο μοντέλο ελαιοραδευτικού μηχανήματος, όπου είναι το μοντέλο SPA 130, έχει σταθερό μήκος, καθώς υπάρχει και το πτυσσόμενο μοντέλο, όπου είναι το SPA 140. Όπως ήδη έχω αναφέρει, πρόκειται ουσιαστικά για την σταθερή έκδοση, όπου είναι το SPA 130 με μήκος 2 μέτρα και 20 εκατοστά. Με το που το πιάσουμε όμως στα χέρια μας, αμέσως θα καταλάβουμε την υψηλή ποιότητα από τα πλαστικά και μεταλλικά μέρη που έχουν χρησιμοποιηθεί για την κατασκευή του, αλλά ακόμα πιο πολύ όσο αφορά την κεφαλή του ελαιοραδευτικού μηχανήματος, όπου είναι κατασκευασμένη από αλουμίνιο, όπου το κάνει να έχει πολύ μεγάλη αντοχή και σκληρή χρήση. Όσο αφορά την τροφοδοσία του ελαιοραδευτικού μηχανήματος, αυτή γίνεται μέσω μιας μπαταρίας που είτε την έχουμε τοποθετήσει στη ζώνη μας, είτε είναι μια μπαταρία πλάτης, οπότε ανάλογα τη χωρητικότητα της μπαταρίας διαμορφώνεται και η αυτονομία του. Η κεφαλή του ελαιοραδευτικού αποτελείται από δύο μέρη, όπου το κάθε μέρος διαθέτει 4 ράβδους από ανθρακόνημα και ουσιαστικά και τα δύο μέρη ακολουθούν την ίδια κίνηση, δηλαδή κινούνται από την ίδια πλευρά, και ένα από τα πολλά πλεονεκτήματα που έχει το συγκεκριμένο μοντέλο είναι ότι διαθέτει 3 ταχύτητες, οπότε μπορούμε να επιλέξουμε την ανάλογη ταχύτητα, όπου ουσιαστικά διαμορφώνουμε και τις στροφές λειτουργίας του ελαιοραδευτικού. Οπότε ας περάσουμε να δούμε και περισσότερα τεχνικά χαρακτηριστικά για το ελαιοραδευτικό μηχανήμα που παρουσιάζω. Η τάση λειτουργίας του ελαιοραδευτικού είναι στα 36V, έχει ισχύ 250W, διαθέτει όπως είπαμε 3 ταχύτητες και το συνολικό μήκος του είναι 2 μέτρα και 20 εκατοστά και το βάρος του είναι στα 2 κιλά και 600 γραμμάρια. Η διαφορά που έχει με το πτυσσόμενο μοντέλο, όπου είναι το SPA 140, είναι το μήκος του φυσικά, όπου διαμορφώνεται από 1 μέτρο και 84 εκατοστά έως και 2 μέτρα και 42 εκατοστά και το βάρος του είναι 3 κιλά και 100 γραμμάρια. Στα πλαίσια των δοκιμών που θα ακολουθήσουν, θα συνδυάσω το ελαιοραδευτικό μηχάνημα με μια μπαταρία της εταιρείας Stihl, την AP300S, ώστε να μπορέσουμε να δούμε και την αποτελεσματικότητα του ελαιοραδευτικού μηχανήματος και στην πράξη. Φύγαμε. Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Σίγουρα θα ξεκινήσω από την ποιότητα κατασκευής του ελαιοραδευτικού, όπου είναι εξαιρετική, πολύ ποιοτικά υλικά έχουν χρησιμοποιηθεί, τόσο από πλαστικά αλλά και αλουμίνιο. Η κεφαλή είναι πάρα πολύ ενισχυμένη, με επίσης πολύ καλά υλικά κατασκευής.
οι βέργες, το ανθρακόνημα δηλαδή, είναι βιδωτό πάνω στην κεφαλή, όπου και αυτό μου άρεσε. Επίσης μου άρεσε ότι διαθέτει 3 ταχύτητες, οπότε ανάλογα την ποικιλία αλλά και κατά πόσο οι ελιές πέφτουν ή δεν πέφτουν, επιλέγουμε την ανάλογη ταχύτητα, διαμορφώνοντας έτσι τις στροφές του ρευστικού. Όσο αφορά όμως τις ταχύτητες, είναι πραγματικά και οι 3 πάρα πολύ δυνατές. Οπότε θεωρώ ότι η μία με την 2 ταχύτητα είναι ιδανικές για όλες τις ποικιλίες ελιάς και η 3η ταχύτητα είναι μόνο όταν δεν πέφτουν εύκολα οι ελιές από το δέντρο, δηλαδή είναι άγκουρες. Επίσης μου έκανε εντύπωση η δύναμη του ρευστικού μηχανήματος, όπου ακόμα και όταν βάλουμε όλη την κεφαλή του ρευστικού μέσα στο κλαδί, δεν φρενάρει σε καμία περίπτωση, δηλαδή δεν μειώνει στροφές, αποδεικνύοντας το πόσο δυνατό είναι. Όπως είδαμε και στο βίντεο, το μηχάνημα φαίνεται να έχει αρκετούς κραδασμούς, αλλά οι κραδασμοί αυτοί μόλις ακουμπήσουμε το ρευστικό πάνω στο κλαδί μειώνονται, καθώς μεταφέρονται στο κλαδί του δέντρου μας και έτσι το κάνουν να είναι ακόμα πιο αποτελεσματικό. Οι δοκιμές έγιναν αρχές Οκτωβρίου, τα πλάνα που είδαμε στο βίντεο δηλαδή, όπου η ποικιλία της ελιάς είναι η κολοβή, είναι γενικά αρκετά όψιμη, οπότε γι' αυτό το λόγο δεν έπεφταν και πάρα πολύ εύκολα και λόγω της ανοβρίας τα κλαδιά δεν είχαν την ελαστικότητα που πρέπει να έχουν ως συνήθως και γι' αυτό είδατε κάποια κλαδάκια να κόβονται με πιο μεγάλη ευκολία. Προσωπικά θεωρώ ότι πρόκειται για ένα ρευστικό μηχάνημα όπου προορίζεται για επαγγελματική χρήση, δηλαδή για κάποιον όπου χρειάζεται ένα ρευστικό που να είναι ισχυρό, αποδοτικό, να έχει χαμηλό βάρος και να έχει μεγάλη αξιοπιστία. Ουσιαστικά είναι τόσο πολύ προσεγμένη η όλη κατασκευή του ρευστικού μηχανήματος, όπου ακόμα και η φύσα που συνδέουμε το καλώδιο από την μπαταρία στο ρευστικό μηχάνημα διαθέτει μία τάπα, όπου με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά προστατεύει την φύσα, τις επαφές μάλλον, από διάφορες σκόνες ή υγρασία. Όσο αφορά την αυτονομία του ρευστικού μηχανήματος, αυτό έχει να κάνει ανάλογα την μπαταρία που θα επιλέξουμε. Οπότε, βλέποντας τον σχετικό πίνακα, όπου βλέπουμε το μοντέλο της μπαταρίας που μπορούμε να συνδυάσουμε με το ρευστικό μας μηχάνημα και δίπλα ουσιαστικά την αυτονομία που μπορεί να μας δώσει. Η αυτονομία έχει να κάνει πάντα ανάλογα όμως και την ταχύτητα που θα έχουμε επιλέξει να λειτουργήσουμε το ρευστικό μας μηχάνημα. Για παράδειγμα, η μπαταρία που χρησιμοποίησα στις δοκιμές, η AP300S, μας δίνει μια αυτονομία 2,5 ώρες. Οπότε πάμε να δούμε και πόσο κοστίζει το ρευστικό μηχάνημα που σας παρουσίασα, όπου είναι της εταιρείας Stihl, το μοντέλο SPA130, όπου είναι η σταθερή έκδοση και έρχεται με 2 μπαταρίες AP300S της εταιρείας Stihl και έναν φορτιστή. Η τιμή του συνολικού πακέτου είναι στα 1080 ευρώ με ΦΠΑ και θα το βρείτε στο γεωπονικό κατάστημα Φωτίου. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, όπου είδαμε ένα ρευστικό μηχάνημα από την εταιρεία Stihl, όπου το ξεχωρίσουμε για την ποιότητα κατασκευής αλλά και για την πολύ καλή απόδοση που διαθέτει. Σε αυτό το σημείο να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ στο γεωπονικό κατάστημα Φωτίου για την παραχώρηση του ρευστικού μηχανήματος για τις ανάγκες του βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου ώστε να ενημερώνεστε για ό,τι καινούργια ανεβάζω. Γεια σας!